Ξέρατε ότι το στοματικό διάλειμμα έχει πάρα πολλές χρήσεις εκτός από το να κρατάει την αναπνοή σας φρέσκια. Οι αντισηπτικές και οι αντιμικητιακές ιδιότητες του μπορεί να είναι χρήσιμες για πάρα πολλά καθημερινά πράγματα, από το να θεραπεύσει την ακμή και την πιτηρίδα, να καθαρίσει τα γυαλιά σας αλλά και να κάνει τα πόδια σας να μην ξαναμυρίσουν πια. Εμείς βρήκαμε για εσάς 16 εκπληκτικές χρήσεις του στοματικού διαλύματος που θα σας εξοικονομήσουν χρήματα και δεν έχουν τίποτα να κάνουν με τα δόντια σας. 1. Εξαλείφει τις οσμές. Μετά την κοπή κρεμμυδιών, σκόρδου ή ψαριών στην κουζίνα, απλά τρίψτε λίγο στοματικό διάλειμμα στα χέρια σας. Τοποθετήστε λίγο στοματικό διάλειμμα σε μια πετσέτα και κάντε μασάζ στα πόδια σας με αυτό μετά από το ντους για να κρατήσει μακριά τη μυρωδιά από τα πόδια σας. Μπορείτε επίσης να αποτρέψετε τις μυρωδιές από τα σκουπίδια σας στην κουζίνα απλά τοποθετώντας βαμβάκι με στομακτικό διάλειμμα μέσα σε αυτά. 2. Βοηθά στη θεραπεία μυκήτων στα νύχια και στα πόδια σας. Αναμίξτε 2 ίσα μέρη στοματικού διαλύματος και ξύδι. Βρέξτε ένα κομμάτι βαμβάκι μέσα το μείγμα και εφαρμόστε το στα νύχια σας ή και στα πόδια σας 2 με 3 φορές την ημέρα. Αν το κάνετε αυτό με συνέπεια, 1-2 φορές την εβδομάδα θα δείτε τα αποτελέσματα. 3. Αποτρέπει την πιτηρίδα. Το στοματικό διάλειμμα έχει αντιμικητιακές ιδιότητες, το οποίο το καθιστά ιδανικό για την καταπολέμηση της πιτηρίδας. Πριν από το μπάνιο, αναμίξτε ένα μέρος νερού με ένα μέρος στοματικού διαλύματος. Μόλις έχετε ξεπλύνει το κεφάλι σας με το κανονικό σαμπουάν σας, απλώστε το μείγμα αυτό στο τριχωτό της κεφαλής σας, αφήστε το να καθίσει για λίγα λεπτά και στη συνέχεια ξεπλύνετε. 4. Ανακουφίζει από τα τσιμπήματα των κουνουπιών. Τα τσιμπήματα των κουνουπιών είναι πολύ συχνά και πολύ ενοχλητικά. Χρησιμοποιήστε ένα κομμάτι βαμβάκι εμποτισμένο με στοματικό διάλειμμα στην πληγήσα περιοχή. Αυτό θα μειώσει αποτελεσματικά το πρίξιμο και τη φαγούρα. 5. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως τόνερ προσώπου. Αν έχετε τόνερ προσώπου, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε στοματικό διάλειμμα αυτού. Δεν αφαιρεί μόνο το τυχόν περίσσια μακιγιάζ και τους ρήπους, αλλά καταπολεμά και τα σπυράκια. Χτύπησε λίγο στοματικό διάλειμμα πάνω σε ένα κομμάτι βαμβάκι και να εφαρμόστε το πάνω από το πρόσωπό σας, αλλά μην το δοκιμάσετε αν έχετε χημικά ευαίσθητο δέρμα. 6. Αποτρέπει την λίμωξη. Αν έχεις κάνει νέα τρύπα στο σώμα σας ή τατουάζ, το στοματικό διάλειμμα θα βοηθήσει το δέρμα σας να θεραπευτεί γρηγορότερα και θα προλάβει τις λιμώξεις. Απλά εφαρμόστε λίγο στοματικό διάλειμμα πάνω στις φουσκιάλες κάθε μέρα. 7. Αποτρέπει τους μόλοπες. Για να σώσει τον εαυτό σας από τους δυσάρεστους μόλοπες, ή τουλάχιστον να μειώσετε την εμφάνισή τους, βάλτε λίγο στοματικό διάλειμμα πάνω σε ένα κομμάτι βαμβάκι και να εφαρμόστε το στην πληγήσα περιοχή. 8. Μπορεί να είναι επίσης και ένα καλό αποσμητικό. Αυτό είναι ένα ιδανικό τέχνασμα για να σας σώσει από μια δυσάρεστη κατάσταση. Πάρτε ένα κομμάτι βαμβάκι, μουλιάστε το σε στοματικό διάλειμμα και τρίψτε το στις μασχάλες σας. 9. Αποτρέπει τις ψήρες. Το στοματικό διάλειμμα είναι επίσης πολύ αποτελεσματικό για τη εξολόθρευση των ψηρών του κεφαλιού. Ρίξτε στα μαλλιά στοματικό διάλειμμα, βάλτε ένα σκουφάκι και το αφήνουμε για 15-20 λεπτά. Όταν ο χρόνος περάσει, ξεπλύνετε τα μαλλιά με νερό. 10. Χαλαρώνει τα πόδια σας. 11. Καθαρίζει τις φιάλες. Ο καθαρισμός του εσωτερικού των φιαλών και η απομάκρυνση των οσμών από αυτές μπορεί να είναι μια πρόκληση. Μπορείτε να το αποφύγετε αυτό,
Αν φτιάξετε ένα μείγμα από ένα μέρος στοματικού διαλύματος και 3 μέρη νερού στο εσωτερικό του μπουκαλιού, και αφήστε το να κάτσει για μια μέρα και στη συνέχεια ξεπλύνετε. 12. Καθαρίστε την οδοντόβουρτσα σας. Το στοματικό διάλυμα έχει αντισηπτικές ιδιότητες, ως εκ τούτου, είναι ιδανικό για τον καθαρισμό της οδοντόβουρτσας σας. Απλά βάλτε την οδοντόβουρτσα σας στο στοματικό διάλυμα για αρκετά λεπτά, είναι καλύτερο να το αφήσετε να κάτσει εκεί για μια μέρα, και στη συνέχεια ξεπλύντε καλά με ζεστό νερό. 13. Καθαρίστε τα γυαλιά σας. Τα γυαλιά σας θα είναι απόλυτα καθαρά αν εφαρμόσετε μια μικρή ποσότητα στοματικού διαλύματος και την αφαιρέσετε με ένα μαλακό πανί. 14. Καθαρίστε το μπάνιο σας. Αν θέλετε να κάνετε τα θαμπού πλακάκια του μπάνιου σας να μοιάζουν με νέα, καθαρίστε τα με ένα μείγμα με ένα φλιτζάνι νερό και μισό φλιτζάνι στοματικού διαλύματος. Για να απαλλαγείτε από τα μικρόβια και τις οσμές στην περιοχή της τουαλέτας, ρίξτε μισό φλιτζάνι στοματικού διαλύματος κάτω από την τουαλέτα σας και αφήστε το να καθίσει για μια ώρα. Στη συνέχεια περάστε την περιοχή της τουαλέτας με μια βούρτσα τουαλέτας. 15. Κρατήστε τα κουνούπια μακριά. Στα έντομα δεν αρέσει η μυρωδιά της μέντας, έτσι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε στοματικό διάλυμα για να απομακρύνετε τις μύγες, τα κουνούπια, ακόμα και τα μυρμήγκια. Ψεκιάστε το σπίτι σας και τις θέσεις στις οποίες μπορεί να κρύβονται τα έντομα με ένα μείγμα από ένα μέρος στοματικό διαλύματος και ένα μέρος νερού. 16. Κρατήστε φρέσκα τα λουλούδια σας. Βάλτε τα φρεσκοκομμένα λουλούδια σας στο νερό. Για κάθε 1/2 λίτρο ρίχνουμε 3 κιαπάκια στοματικού διαλύματος. Αυτό θα βοηθήσει τα λουλούδια να διαρκέσουν περισσότερο και να φαίνονται καλύτερα.